Λοιπόν, καλημέρα, έχουμε την κυρία Ντορή Χαρίτου. Τι κάνετε? Καλά. Λοιπόν, καλημέρα σας, καλώς ήρθατε. Που δεν τα πίστευα πριν ότι υπάρχουν. Λοιπόν, κοίταξε να δεις τώρα. Θέλουμε να μας δείξετε την πιπίλα για το αντιβιωτικό. Ωραία. Κοίτα. Εδώ βάζουμε την αντιβίωση. Απίστευτο. Τσιπιλάει και δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Πιο έξυπνος τρόπος δεν έχω δει. Τρομερό. Κοιτάξτε εδώ. Βάζετε την αντιβίωση και έτοιμο. Πολύ χρηστικό αυτό. Δεύτερος έχω. Αχρίαστο να είναι. Πείτε αυτό. Εννοείται. Εδώ είναι για το θερμοκρασία. Να δεις αν έχει το παιδί πυρετό. Θερμόμετρο πιπίλα. Για να μην γκρινιάζει με τα θερμόμετρα τα άλλα, μπορεί να το κουράζουν και αυτή είναι και ασφαλής. Και επειδή πολλές φορές δεν θέλουν να τους βάλεις εδώ, Βέβαια. αυτό είναι εύκολος τρόπος. Πιπίλα. Απίστευτο. Τρομερό. Φοβερό. Και κοίτα κι άλλο τώρα φοβερό. Λοιπόν, τι μπορεί να είναι αυτό? Είναι καταπληκτικό αυτό. Είναι πιπίλα, το οποίο μέσα όταν η μαμά θέλει μετά από τη συμβουλή με τον παιδίατρο να παρουσιάσει φρούτα, οτιδήποτε άλλο, βάζει μέσα εδώ ένα κομμάτι και το Κλείνει. το κλείνει και έτσι το παιδί δεν πνίγεται. Παίρνει όλες τις ουσίες από το φρούτο Και έχει βάλει μέσα το μιλαράκι, έτσι. Έβαλε μέσα το φρουτάκι. Επειδή το μωρό. Το ίδιο, το ίδιο. Είναι ασφαλές εννοείται και σε περίπτωση οποιαδήποτε φθορά υπάρχουν ανταλλακτικά. Το ξαναβάζετε καινούρια. τρομερό. Εξαιρετικό, έτσι το πλένεις κανονικά. Πόσο μηνών το χρησιμοποιούν? Μετά από όταν συμφωνήσει ο παιδίατρος, συνήθως μετά από τους 4 μήνες, λέει το OK ο παιδίατρος και αρχίζουν σιγά σιγά να παρουσιάζουν ένα-ένα τα φρουτάκια. Και έτσι από εδώ ουσιαστικά έρχεται ο χυμός μόνο του φρούτου. Αυτό είναι κλιπάκι για να μην χάνει την πιπίλα. Το βάζεις στα ρούχα σου για να μην σου φεύγει η πιπίλα, μην τη χάνεις. Ειδικά το βράδυ που γίνεται χαμός. Και βασικά όταν είσαι έξω και αν πέφτει συνεχώς κάτω στο πάτωμα θα γεμίσει μικρόβια, δεν κάνει. Κάτσε να το βάλω σε σένα όμως, γιατί σε μένα είναι πολύ χρώμα και δεν φαίνεται. Και σε περίπτωση και πέσει η πιπίλα, ειδικά μαντιλάκια, ειδικά για την πιπίλα που Μόνο για πιπίλα. Μόνο για πιπίλα. Αυτά και πολλά άλλα μπορείτε να τα δείτε στην ιστοσελίδα μας cozycorner.gr. Εδώ είναι θικούλες τώρα πάλι για να βάζετε μέσα πιπίλες. Φοράει και τα σιδεράκια εδώ από τα δόντια. Σωστά. Και δένει και πάνω στο καρότσι. Το ίδιο είναι και αυτό. Είναι αυτό να βάλουμε εκεί πάλι, να σου το ξαναβάλουμε. Χαριτωμένο. Είναι και κουκλάκι. Πολύ καλό. Και έτσι τα μωράκια μπορούν να αποδεχτούν και πιο εύκολα. Αυτά εδώ είναι τσαντάκια πάλι για πιπίλες, έτσι πιο trendy, πιο μοντέρνες. Α, και έχουν και αυτές και αστράκια για το καρότσι. Για το καροτσάκι. Εδώ είναι από τη στιγμή που θέλουμε πιπίλα, αυτές είναι πραγματικά καταπληκτικές. Σιλικόνη ή καουτσούκ? Σιλικόνη. Γιατί με τρέλανες με το λάτεξ υπάρχει κίνδυνος για αλλεργίες. Οπότε η σιλικόνη είναι η καλύτερη λύση. Συγγνώμη, πού ξέρεις εσύ αυτό το πράγμα? Μου το είπε ο κύριος Κάταρος για να λέμε. Μου λέει γρότα, σιλικόνη, καουτσούκ. Αυτή είναι η ερώτηση που πρέπει να ξέρουν οι μαμάδες. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είσαστε καλά. Οπότε κρατάμε τα λόγια του γιατρού. Δεν μας πιάνει τρέλα. Θα την κόψει σταδιακά την πιπίλα το παιδάκι. Έτσι. Τακτική χρειάζεται και αυτό που είπε ο γιατρός που το πιστέψετε εσείς πρώτα ότι μπορεί να την κόψει την πιπίλα και όλα θα πάνε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τις μαμάδες και τον γιατρό. Ευχαριστούμε που ήσασταν κοντά. Να είσαστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Παιδάκια, να είσαστε καλά. Λοιπόν, γεια σου Βάσο, γεια σου Πάνο, γεια σου Χάρη. Ο Χάρης είναι δίπλα από το γλυκό το σοκολατέλιο και δεν έχει να ασχοληθεί με τίποτα. Ο Πάνος μάλλον. Λοιπόν. Φάγανε όμως και το ζαμπονάκι, μην νομίζεις. 2 δώρα για εσάς. Πικενό ονοματεπώνυμο στο 19.000. Ξενοδοχείο για εσάς με όλη μας την αγάπη. Λοιπόν. Κόζιακο στο ξενοδοχείο στην Ελάτη Τρικάλων να περάσετε εξαιρετικά. Και όσοι στέλνετε μήνυμα και μπαίνετε στο διαγωνισμό, την Παρασκευή θα κληρώσουμε ένα τζάκι, ένα εξαιρετικό τζάκι εθιλικής αλκοόλης που κοστίζει 2.000 ευρώ και σε εσάς τίποτα. Να έχετε εδώ την παρέα που εσείς επιθυμείτε, να καθόσαστε μπροστά αυτό το τζάκι που είναι να ψήνετε κάστανο ή ό,τι άλλο εσείς θέλετε. Ατμόσφαιρα φτιάχνετε, είναι απλά υπέροχο. Και άμα έχεις κόψει και την πιπίλα στο μικρό, μην το συζητάς με τίποτα. Είσαι την καλύτερη σου. Και την κούπα. 212-212-70-70. Ένα τηλέφωνο αρκεί για να έρθει τσουπ κοντά σας. Και έρχεται ο Ηλίας μετά και συνέχεια στο Big Brother με ένα αποκλειστικό πάρα πολύ ωραίο και ένα θέμα που θα σε εντυπωσιάσει πολύ. Διαφημίσεις. Δείτε σε λίγο τι πρέπει να προσέχουμε στα καλλιτικά για να μην αντιμετωπίσουμε σοβαρά δερματικά προβλήματα. Ποιες είναι οι νέες τάσεις του μακιγιάζ.